Μόλις παραλάβαμε δάπεδο, γι' αυτό εδώ το Mercedes Vito, δηλαδή καλύπτει όλα τα μοντέλα από 11 μέχρι 24, είναι πολύ ενδιαφέρον προϊόν, το οποίο είναι δάπεδο 3D, το Diamond Style και πάμε να το τοποθετήσουμε μαζί. Είναι αυτό εδώ το υλικό. Πάμε να δούμε πώς γίνεται η τοποθέτησή του. Έχουμε και αυτά εδώ τα κλιπάκια που είναι όλο το μυστικό για να γίνει σταθερό. Συνεχίζουμε με τη μεσαία σειρά. Κλιπάκια στήριξης. Όπως βλέπουμε, το πατρόν είναι ακριβώς για το συγκεκριμένο αμάξι και προβλέπουμε και τους διαδρόμους, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό σε ένα τέτοιο τουριστικό όχημα, στο οποίο συνέχεια κινούνται τα καθίσματα. Οπότε το έχουν προβλέψει ακριβώς αυτό. Και τέλος πάμε στη μεριά του οδηγού. Και στη μεριά του συνοδικού. Ρωτήστε μας για το δικό σας αυτοκίνητο και αν δεν υπάρχει μπορούμε να το κατασκευάσουμε.